θεατρικής ομάδας ODC και του χώρου τέχνης Βρυσοδοσία και κάνει τεχνική διευθύντρια επίσης. Έχει παρουσιάσει τη θεάτρη στο Royal Court Theatre, στο Εθνικό Θέατρο, στο La Mama Theatre της Νέας Υόρκης, στο φεστιβάλ του Εδιμβούργου και έχει κινηθεί με το Fulbright Artist Award το 2004-2005 και για τη συνεργασία της με το Music and Advanced Media Lab του Πανεπιστημίου του Princeton. Το θέμα της εισήγησής της είναι η σχέση τέχνης και ακτιβισμού, την οποία ονομάζουμε activism, και θα μιλήσει βασικά για τον τρόπο με τον οποίο η νέα κατάσταση μας εξωθεί να θεωρήσουμε, τον τρόπο που αντιμετωπίζουμε τους εαυτούς μας και κατ' επέκταση και την τέχνη που παράγουμε σήμερα. Ευχαριστώ. Καλησπέρα. Γεια σας. Λοιπόν, θα ήθελα να ξεκινήσω λέγοντας ότι αύριο θα κάνω ελεύθερη πτώση των 15.000 πόδια και ότι δεν φανταζόμουν ποτέ ότι θα μου συνέβαινε αυτό και θεωρώ ότι έχει αλλάξει τόσο πολύ τους τελευταίους μήνες και ίσως και χρόνια ο τρόπος που αντιλαμβάνομαι τον εαυτό μου, όπου ζω καθημερινά σε μια ελεύθερη πτώση, που τελικά εννοώ και θετικά και με θετικό πρόσημο και με αρνητικό, γιατί είναι κάτι που και με δυναμητίζει και καθημερινά με φέρνει στα όρια μου, αλλά ταυτόχρονα με αφήνει και έκθετη και μετέωρη σε έναν φοβερό κίνδυνο. Έτσι κάπως μπορώ να περιγράψω την πραγματικότητά μου εν μέσω κρίσης. Αυτά που αναφέρθηκαν πριν, έτσι, που κατά κάποιο τρόπο προηγούνται της κρίσης, τα στοιχεία του βιογραφικού μου εννοώ, είναι ένα παρελθόν. Το παρόν είναι πολύ δύσκολο. Καταλαβαίνω, δηλαδή και εγώ μοιράζω μια αισιοδοξία, φαντάζομαι, έτσι, με το ότι υπάρχουν άνθρωποι δημιουργικοί γύρω μου και ίσως και η τέχνη να πηγαίνει καλύτερα τα τελευταία χρόνια. Αλλά η αλήθεια είναι ότι ο τρόπος που παράγει τέχνη είναι μέσα σε έναν στρογγυλισμό. Οι άνθρωποι βρίσκονται διαρκώς στα όρια τους. Αυτό έχει και κάτι θετικό και κάτι αρνητικό. Θέλω να πω πριν ξεκινήσω ότι, έτσι να παρουσιάσω λίγο τη δουλειά της Όντιση και τη δουλειά του Βρυσοδεψίου. Ο τίτλος της σημερινής τοποθέτησής μου, που είναι Artivism, τέχνη και ακτιβισμός, έχει τρία σκέλη, στα οποία θα ήθελα να αναφερθώ. Περιθωριοποίηση, τι άλλο έχω γράψει, περιθωριοποίηση, όχι το χαρτί του τίτλου της εισήγησης. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λέει, ερασιτεχνισμός, περιθωριοποίηση, καταστολή σήμερα. Και πώς μπορεί αυτό να μεταστραφεί. Το πρώτο είναι ο ερασιτεχνισμός. Η καλλιτεχνική κοινότητα τα τελευταία 2 χρόνια τουλάχιστον έχει εξαντλήσει όλα τα αποθέματα ενέργειας και οτιδήποτε μπορεί να έχει βάλει ο κάθε καλλιτέχνης στην άκρη για να παράξει το έργο του. Αυτό για μένα είναι εξαιρετικά σημαντικό. Στο Βρυσοδεψίο, το οποίο ξεκίνησε ως ένας χώρος μιας ολόκληρης ομάδας, γενιάστηκε χωρίς να προβλέπουμε ότι θα γίνει κάποιο μαγαζί, κάποιος πολυχώρος ή οτιδήποτε άλλο τέτοιου τύπου. Δηλαδή, το ηλανάκι μας ήταν περισσότερο να συναντηθούμε για να συζητήσουμε το μέλλον της πόλης όταν μπήκε η χώρα μας στο Δούνο του. Και μέσα από ανοιχτές συζητήσεις και διάδραση με τους πολίτες της Αθήνας, προέκυψε μια performance, η παράσταση μετά, με τους συμμετέχοντες αυτής της ανοιχτής συζήτησης. Και μέσα από αυτό ήρθαν σε έναν χώρο του Βοτανικού, σε μια μαύρη τρύπα της Αθήνας, θεατές. Δεν το περιμέναμε. Υπολόγιζα ότι θα παίξουμε 8 παραστάσεις, παίζαμε εν τέλει μέχρι το Δεκέμβριο
Και κατά κάποιο τρόπο δημιουργήθηκε ένα ρεύμα, θα έλεγα έτσι, σε μία μικροκλίμακα, ένα ρεύμα. Και έτσι κρατήσαμε μέσα και από τη σύντηση της συνομιλίας με τον κόσμο, τον ίδιο τον κόσμο που ερχόταν στον χώρο, κρατήσαμε τη διαχείριση του χώρου. Και αρχίσαμε να κάνουμε κάποιες δράσεις μέσα στον χώρο. Αλλά, εκεί επανέρχομαι, κινήθηκε και ξεκίνησε μέσα από τον εθελοντισμό και μέσα από τον ακτιβισμό. Εδώ θέλω να κάνω και ένα διαχωρισμό, γιατί λέμε κάνουμε, θεωρώ ότι όσοι βρίσκονται σε αυτό το πάνελ σήμερα και ίσως και χθες, πλέον η μεγαλύτερη πλειοψηφία των Ελλήνων καλλιτεχνών είναι εθελοντές. Αλλά θα ήθελα να αντικαταστήσω αυτόν τον όρο με τον όρο ακτιβιστές. Γιατί για την ακρίβεια, για μένα αυτό παρατηρώ γύρω μου. Ότι η τέχνη, και αυτό είναι μια απάντηση σε όσους ακόμη αμφισβητούν τον ρόλο της τέχνης, και βεβαίως σε πολιτικό επίπεδο υπάρχει μια σφόδρα αμφισβήτηση για την αναγκαιότητα της τέχνης σήμερα. Η απάντηση είναι ότι δεν είναι εθελοντές, είναι ακτιβιστές. Ότι η τέχνη είναι ένας χώρος αντίστασης και είναι ένας χώρος δημιουργίας ενός εστίασης στο δυνάμει, στη δυνατότητα του ανθρώπου, μιας συλλογικότητας, μιας κοινότητας, να φανταστεί στον επόμενο τόνο τον εαυτό της. Μόνο η τέχνη δίνει αυτή τη δυνατότητα. Μόνο η τέχνη δίνει αυτή τη δυνατότητα στον άνθρωπο να κάνει ένα πέρασμα μέσα στον χρόνο. Και επειδή παρατηρώ γύρω μου το τοπίο και βλέπω ότι γύρω μας όλο και περισσότερο υπάρχει μια δράνεια και μια αμφισβήτηση σε επίπεδο συλλογικότητας ως προς το κατά πόσο μπορούμε συλλογικά να ξεπεράσουμε μια κατάσταση, να δημιουργήσουμε νέους θεσμούς. Ουσιαστικά υπάρχει η αδυναμία να επανεφεύρουμε τους εαυτούς μας, να δούμε το μέλλον μας στον επόμενο τόνο. Πιστεύω ότι η τέχνη ως συλλογική έκφραση παίζει αυτόν τον ρόλο σήμερα. Και οι καλλιτέχνες βρίσκονται πολύ συνειδητά εκεί που είναι. Αντίστοιχα με τις πορείες και τους δρόμους, είναι ένα άλλο πεδίο. Και είναι ένα πεδίο που μας είναι πιο κοντά στο δυνάμει. Λοιπόν, αυτό είναι απάντηση σε σχέση με την περιθωριοποίηση και την καταστολή, η οποία θεωρώ ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, πιστεύω ότι σε πολιτικό επίπεδο δεν είναι τυχαίο αυτό που συμβαίνει με τα θέατρα, με τις άδειες, μετά από ένας νόμος του 40 που ξαφνικά δεν μας καλύπτει από τη δεκαετία του 40. Τώρα, έρχομαι σε πιο πρακτικά θέματα. Εμείς τι προσπαθούμε να κάνουμε. Όπως σας είπα, ξεκίνησε έτσι το προσοδεψίο, μέσα από μια τυχαιότητα ή μάλλον μέσα από τη συνάντηση κάποιων ανθρώπων που καταρχάς τους αφορούσε η πολιτική τους θέση και η ανάγκη να διαδράσουν με ένα κοινωνικό σύνολο πολύ συνειδητά, και πολιτικοποιημένοι περισσότεροι από αυτούς. Ξεκινήσαμε λοιπόν με μια παράσταση που ήταν το μετά. Μπορώ να σας δείξω κάποιες φωτογραφίες, θα τρέξω πάρα πολύ γρήγορα κάποιες παραστάσεις από το μετά και μετά, κάποιες φωτογραφίες μόνο. Λοιπόν, ένα μικρό βιντεάκι, όσο τρέχει, πώς μπορώ να κλείσω το μικρόφωνο. Εδώ φαντάζομαι έτσι. Λοιπόν, παράσταση μετά, πολιτική performance που έγινε σε όλο τον χώρο του προσωπικού. Συμμετείχαν πολλοί εθελοντές. Καμιά περίπου 100 άνθρωποι εργάστηκαν αυτή τη δουλειά. Αν λίγο πιο κάτω, να βλέπετε καλά.
Ωραία. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Όχι μόνο κάθε βία είναι βία του άλλου, αλλά και ο ίδιος ο άλλος, ως τέτοιος, είναι βία. Αυτό είναι το γεγονός πως είναι εδώ, πως υπάρχει. Από τη στιγμή που ο άλλος εκτίθεται απέναντι και είναι απέναντι, είναι εναντίον. Καταλαμβάνει έναν ορισμένο χώρο και έναν ορισμένο χρόνο το θέλουν κάνει κάποιες κινήσεις. Είναι ο στόχος τους. Μιλάω, εγώ σπάω. Από σιωπή. Λοιπόν, αυτή η πρώτη performance, επίσης συνειδητά, ταξίδεψε και σε σχέση με τη διεθνή τουρνέ που γενικότερα στην Ελλάδα προσπαθούμε να δικτυωθούμε κτλ. Ταξίδεψε στο Ιράκ. Σε ένα τοπίο που επίσης ήταν μια συγκλονιστική εμπειρία να δούμε εκεί τι γίνεται, γιατί θεωρώ ότι εκεί οδηγούμαστε. Πήγαμε στο Ερμπίλ, σε μια πόλη κατεστραμμένη και φέραμε μια παράσταση που μιλούσε για την καταστροφή, για το τέλος των μεγάλων αφηγήσεων, των μεγάλων ιδεολογιών. Είχε πολύ ενδιαφέρον αυτός ο διάλογος. Και το λέω αυτό γιατί συνήθως προσπαθούμε να ταξιδέψουμε σε χώρες της Δύσης. Αλλά για μένα αυτή η δικτύωση προς άλλες περιοχές του πλανήτη, που πιθανόν να είναι να έχουμε τη δυνατότητα να ανοίξουμε ένα γόνιμο διάλογο, έχει σημασία. Λοιπόν, αυτή ήταν η πρώτη δουλειά που παρουσιάσαμε στο Χρυσοδευσίο. Σας την έδειξα γιατί είναι κατά κάποιο τρόπο ιστορική, γιατί ξεκίνησε τον χώρο. Στο Χρυσοδευσίο τώρα θα ήθελα να έρθω για να δείξω κάποια πράγματα σε σχέση με τον χώρο. Τι κάνουμε εκεί. Πώς προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε την κρίση. Η ανάγκη του Χρυσοδευσίου καταρχάς ξεκίνησε από την ανάγκη να βρεθεί ένα άλλο μοντέλο παραγωγής και συνεργασίας μεταξύ των καλλιτεχνών. Δηλαδή, προέκυψε μέσα από μια ανάγκη συλλογικότητας. Το πρώτο θέμα ήταν οι συμπράξεις. Στον χώρο δεν υπάρχει, να το πω, κάποιος επιχειρηματίας από πίσω να... Επομένως, οτιδήποτε συνέβη μέσα στον χώρο είναι αποτέλεσμα συμπράξεων. Για παράδειγμα, η Πατρίσια Πέργη ήθελε να κάνει πρόβες, φέραμε την Πατρίσια εκεί, με τα χρήματα και με πολύ λιγότερα χρήματα από ό,τι θα έδινε αλλού, κάναμε ένα dance floor, έμεινε στον χώρο. Λειτουργήσαμε με αυτόν τον τρόπο και λειτουργούμε με αυτόν τον τρόπο. Πέραν αυτού, που είναι ένα μοντέλο συγκεκριμένο οικονομικό-τεχνικής φύσεως, ας πούμε, υπάρχουν συμπράξεις σε επίπεδο οράματος, μιας νέας αισθητικής. Εισάγουμε έναν θεσμό residence, το οποίο θα ξεκινήσει του χρόνου, ξεκινάει φέτος δηλαδή, αλλά θα υπάρχουν συγκεκριμένοι καλλιτέχνες που θα συγκατοικούν στον χώρο, θα συνδιαμορφώνουν το τοπίο του χώρου. Πρόκειται για ένα πολύ μεγάλο χώρο, όπως σας είπα, στο κέντρο του Βοτανικού. Μπορώ να σας δείξω τις κάποιες φωτογραφίες. Είναι ιδιαίτερης ομορφιάς, διατηρηταίο. Ό,τι βλέπετε έχει γίνει μέσα από συμπράξεις. Έχουν μπει πολλοί άνθρωποι και έχουν αφήσει το μεράκι τους. Λοιπόν, επίσης μας ενδιαφέρει πάρα πολύ η δικτύωση με το εξωτερικό. Αυτό θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό για την ελληνική τέχνη σήμερα, από τη στιγμή που δεν υπάρχει καμία βοήθεια σε κρατικό επίπεδο, να στηριχτεί πάλι αυτό το θέμα από τους ίδιους καλλιτέχνες. Και εκεί προσπαθούμε να δικτυωθούμε. Έχουμε γίνει με το ITM του χρόνου, που είναι ένα πολύ μεγάλο δίκτυο ευρωπαϊκό, θα έρθει στην Ελλάδα και θα
θα παρουσιαστούν παραστάσεις, αλλά θα γίνει ολόκληρο το δίκτυο με διάφορες ημερίδες, από όσο γνωρίζω στο Bios, στο Προσδοψίο και στη Τεχνόπολη. Επίσης, δικτυωνόμαστε με το Centre de Ressources des Écritures Contemporaines, που είναι ένα κέντρο γαλλικό, γιατί κάνουμε κάποια σεμινάρια στον χώρο σύγχρονης δραματουργίας, αλλά με τα πρότυπα του εξωτερικού, δηλαδή development έργων, ανάπτυξη θεατρικών έργων, μαζί με επαγγελματίες ηθοποιούς και σκηνοθέτες. Και από του χρόνου θα συμβεί στο συγκεκριμένο κέντρο της Γαλλίας, που είναι σε μια πόλη που λέγεται Caen, είναι κοντά στο Παρίσι. Και κάθε χρόνο γίνεται ένα αφιέρωμα ειδικό σε μια διαφορετική χώρα. Του χρόνου θα είναι η Ελλάδα. Και θα πάνε Έλληνες καλλιτέχνες, Έλληνες συγγραφείς, 6 Έλληνες συγγραφείς και 6 Έλληνες σκηνοθέτες να δουλέψουν επί τόπου εκεί με Γάλλους και να κάνουν ανάπτυξη των έργων τους. Και θα έρθουν αντίστοιχα από τη Γαλλία εδώ. Επίσης, ανακαλύπτω ουσιαστικά ότι υπάρχουν διάφορα δίκτυα τα οποία, βαλκανικά, στα οποία δεν συμμετέχει η Ελλάδα, όπως το BCC, που είναι το μεγαλύτερο βαλκανικό δίκτυο στο οποίο μπαίνουμε τώρα. Προσπαθούμε να τρέξουμε κάποια ευρωπαϊκά προγράμματα. Γενικότερα προσπαθούμε να δικτυωθούμε σε σχέση με το εξωτερικό και να γίνει μια πλατφόρμα, ο χώρος παρουσίασης δουλειάς και άλλων. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο θα γίνει ένα site-specific festival, όπου εισάγουμε και τον καινούριο, έναν όρο που, εν πάση περιπτώσει, δεν έχει ακόμη ανοίξει για την ελληνική πραγματικότητα. Τι είναι αυτό το site-specific performance. Θα κάνουμε μια τέτοια πλατφόρμα, ένα φεστιβάλ φέτος τον Ιούλιο. Και επίσης μια μεγάλη πολιτική πλατφόρμα, νέου πολιτικού καμπαρέ. Αυτό θα γίνει επίσης αυτόν τον μήνα. Έχουμε ένα χορού, πολλές παραστάσεις που τρέχουν στο Μουσοδέψητο. Και τέλος, η δεύτερη παράσταση της ομάδας, που πάλι συμμετέχουν, είναι μεγάλης κλίμακας. Περίπου 12 ηθοποιοί συμμετέχουν, performance. Το Δέρμα είναι μια πολιτική performance. Θα αναφερθώ πάρα πολύ γρήγορα σε αυτό που βλέπετε εδώ. Ναι, τελειώνω, ένα δευτερόλεπτο μόνο. Το Greece for Sale, που είναι ένα project που κάναμε σε συνεργασία με την Küstenhalle, ένα θέατρο της Ζηρίχης, όπου ήταν ένα project που στήσαμε ένα περίπτερο, ακτιβιστική δράση ήταν αυτή, στήσαμε ένα περίπτερο έξω από ένα κεντρικό θέατρο, στείλαμε έναν Έλληνα άνεργο καλλιτέχνη και κάναμε προηγουμένως ένα open call στην Ελλάδα, που ήρθαν διάφοροι καλλιτέχνες και φωτογράφησαν άνεργοι, χωριστές, φωτογράφησαν τα χέρια τους, τα πόδια τους, τσιπάτ, και πήραμε όλα αυτά τα προϊόντα μαζί με κάποια ελληνικά προϊόντα, τα λίγα αναπομείναντα ελληνικά προϊόντα, π.χ. Ion, και τα πουλήσαμε σε αυτό το κιόσκι, ένα περίπτερο, το Greece for Sale. Είναι ένα project το οποίο αυτή τη στιγμή ήδη το έχουν πάρει να τρέξει σε διάφορες άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Είναι καθαρά ακτιβιστικό και το μόνο που χρειάζεται είναι ένας άνθρωπος, ένας Έλληνας που πηγαίνει εκεί για να ενημερώνει ουσιαστικά μέσω αυτού του τρόπου για την κατάσταση των Ελλήνων καλλιτεχνών. Ο υπότιτλος αυτού είναι «Βοηθήστε Save Greek Artists in a country that invented theater». Βοηθήστε να σωθούν οι Έλληνες καλλιτέχνες στη χώρα που εφήβρε το θέατρο. Και τέλος, να σας πω και κλείνω με αυτό, ότι αυτή την εποχή τρέχει και μέχρι τις 9 Ιουνίου, Τρίτη Παρασκευή Σάββατο Κυριακή, στο Χρυσοδεξίο η παράσταση Δέρμα, μια πολιτική performance. Αυτά είναι οι μπορώ να αρχίσω για να παίξει αυτό ή να κλείσω. Εντάξει, δεν χρειάζεται. Θα το σταματήσω να ψηφίσω διαδιαγωνά. Εντάξει, δεν χρειάζεται, δεν νομίζω ότι χρειάζεται. Ευχαριστώ πολύ.